Hello friends, my name is Moti from Israel and I'm reacting to all Eurovision song, Eurovision 2026 song, uh, and now we are reacting to Greece. Uh, it's beautiful country. I've been in Saloniki and it's been great. I like the vibe in the Greece. Uh, let's react to Greece. Πρέπει να παίξω, δεν θα πάω paso. Mi ambición es juego, nunca fracaso. No al límite, todo lo arraso. Κυνηγάω τα πάντα μέχρι να τα φτάσω. Θέλω ένα στέμα και ένα θρόνο να κάτσω. Ένα μπλοκ επιταγών και τσέξε όλους να γράψω. Φέρε μου ένα ποτό που θέλω να ξεδιψάσω. Με τα όλα, πάλι δεν θα χορτάσω. Real estate, φέρτο, sashimi tuna, φέρτο. Τις ορολόγια lead designer σου λέω, φέρτο. Better palto, φέρτο. Και escargot, φέρτο. Rally cars, yacht με stars, σου είπα φέρτο. Ah, it's so funny. Σου είπα φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο. Τρεπελάσω με πάζουν στα πα. Κάνε με σου φύσα κλεπτούσα. Ακόμη κι όλα δεν είναι αρκετά. Θέλω τόσα πολλά που δεν είναι απτά. Θέλω δόξα, αιωνιότητα και λεφτά. Ρούχα επιλεγμένα που είναι τόσο ακριβά. Να φωνάζουν το όνομά μου τόσο δυνατά. Και να χορεύω όσο πάω ψηλά. Φέρτο, φέρτο. Θέλω οπότε φέρτο. Φέρτο, φέρτο. Αν δεν το έχω φέρτο. Φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο. Θέλω δόξα, αιωνιότητα και λεφτά. Ρούχα επιλεγμένα που είναι τόσο ακριβά. Να φωνάζουν το όνομά μου τόσο δυνατά. Να λένε φέρτο μας ακύλα, φέρτο. Κοίτα μαμά, όσα στερηθήκαμε παλιά. Νιώθω πως θα καταφέρω να προσφέρω. Μη μας λείψει κάτι ξανά. Δες με μαμά, αγοράζω να κλείσω κενά. Θα σου πάρω και σένα πολλά. Σπίτια, μάξια και εξοχικά. Βέβαια, αν κερδίσω, whatever, κατάλαβες. Οπότε, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο. Φέρτο. Well done, Greece. But I don't know about the end of the song. But it's really catchy and fun.